Κάποιες φορές δεν ξέρεις να εξηγήσεις τι σε βαραίνει, μόνο νιώθεις πως κάτι μέσα σου δεν συμφωνεί με τον κόσμο γύρω σου. Κι όσο κι αν το αγνοείς, μία μικρή φωνή μέσα σου επιμένει ότι κάτι πιο βαθύ κρύβεται πίσω από αυτό. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μία ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για την αληθινή καταγωγή της ψυχής. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες στην φιλοσοφία και την ψυχολογία με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί ίσως αυτό το αίσθημα αποξένωσης που σε ακολουθεί μια ζωή δεν είναι σημάδι ότι κάτι πάει λάθος, αλλά ότι η ψυχή σου θυμάται από πού προήλθε. Και σήμερα θα αρχίσεις να καταλαβαίνεις γιατί. Κάποια στιγμή στη ζωή, όσο και αν προσπαθείς να ταιριάξεις, όσο και αν προσπαθείς να νιώσεις μέσα, ένα αίσθημα αποξένωσης σε ακολουθεί σαν σκιά. Δεν είναι αδυναμία, είναι μία παράξενη αθόρυβη μνήμη. Μία ανάμνηση που δεν ξέρεις να εξηγήσεις, αλλά νιώθεις στα βάθη σου ότι προέρχεσαι από κάτι πιο φωτεινό, πιο οικείο, πιο αληθινό. Ο Πλωτίνος, ένας από τους σημαντικότερους μυστικιστές της αρχαίας ελληνικής σκέψης, έλεγε πως η ψυχή είναι ταξιδιώτης. Κατεβαίνει στον κόσμο της ύλης, αλλά ποτέ δεν χάνει την καταγωγή της. Το αίσθημα αποξένωσης που κουβαλάς δεν είναι τυχαίο, είναι το αποτύπωμα αυτής της μνήμης. Η ψυχή θυμάται το φως από το οποίο προήλθε και το αναζητά. Και σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω γιατί αυτό το αίσθημα δεν είναι πρόβλημα, αλλά κάλεσμα, γιατί δεν χάνεσαι, θυμάσαι. Αν μπορούσες να δεις τον εαυτό σου όπως πραγματικά είσαι, πέρα από το σώμα, πέρα από τις σκέψεις, πέρα από τις ιστορίες που φορτώθηκες, θα έβλεπες κάτι απλό και συγκλονιστικό. Μία ακτίνα φωτός. Αυτή είναι η ψυχή σύμφωνα με τον Πλωτίνο. Όχι μια μεταφορά, αλλά η αληθινή της φύση. Ένα κομμάτι από το ένα, από την πηγή όλων, που δεν μπορεί να φθαρεί ούτε να μικρύνει ή να χαθεί. Η ψυχή δεν γεννιέται όταν γεννιέται το σώμα. Δεν εμφανίζεται τη στιγμή που ανοίγεις για πρώτη φορά τα μάτια σου. Προϋπάρχει. Είναι αρχαιότερη από το χρόνο, καθαρότερη από την ύλη και φωτεινότερη από κάθε αστέρι που έχεις αντικρίσει. Η γέννησή σου δεν τη δημιούργησε, απλώς της έδωσε ένα νέο όχημα, ένα νέο τρόπο να βιώσει τον κόσμο. Κι όμως αυτό το κομμάτι φωτός, αυτό το άχρονο μέσα σου, νιώθει συχνά περιορισμένο, σαν να είναι στριμωγμένο μέσα σε ένα καλούπι που δεν του ταιριάζει. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Για τον Πλωτίνο η ψυχή κατεβαίνει στον υλικό κόσμο όχι ως τιμωρία, αλλά ως εμπειρία. Σαν ταξιδιώτης που μπαίνει σε μια ξένη χώρα, γνωρίζει πως τίποτα εκεί δεν είναι πραγματικά σπίτι. Το σπίτι της δεν είναι εδώ. Αυτή η κάθοδος αλλάζει τη δόνηση της ψυχής. Η καθαρή λάμψη της συναντά πυκνή ύλη, θόρυβο, φόβο, επιθυμίες που δεν της ανήκουν. Το αποτέλεσμα δεν είναι καταστροφή, είναι σκίαση. Όχι απώλεια του φωτός, αλλά κάλυψή του. Κάτι σαν τον ήλιο που περνά πίσω από σύννεφα. Δεν σβήνει, απλώς δεν φαίνεται. Και κάπου εκεί αρχίζει το ανθρώπινο δράμα. Η ψυχή παραμένει φως, αλλά το σώμα και ο νους δεν το ξέρουν. Η ψυχή θυμάται ποια είναι, αλλά ο άνθρωπος όχι. Από αυτή τη διάσταση γεννιέται αυτό το λεπτό αίσθημα αποξένωσης. Η αίσθηση ότι κάτι μέσα σου είναι πιο μεγάλο από τον κόσμο γύρω σου. Ότι κάτι σε υπερβαίνει, σε ξεπερνά, σε καλεί. Ο Πλωτίνος ήταν ξεκάθαρος. Η ψυχή δεν χάνει ποτέ την επαφή με το φως. Ακόμη και όταν κατεβαίνει στον πιο βαθύ υλικό χώρο, ένα μέρος της παραμένει πάντα στραμμένο προς την πηγή, σαν μια πυξίδα που δεν παρασύρεται ποτέ εντελώς, σαν ένα μυστικό πέρασμα που δεν κλείνει. Και αυτή είναι η αιτία που νιώθεις πως κάτι περισσότερο υπάρχει. Γιατί υπάρχει και είσαι εσύ.
Πάμε να δούμε την κάθοδο πιο βαθιά, γιατί η ψυχή βαραίνει όταν εισέρχεται στην ύλη και γιατί αυτό το βάρος δημιουργεί την αίσθηση ότι δεν ανήκεις πραγματικά εδώ. Όταν ο Πλωτίνος μιλά για την κάθοδο της ψυχής, δεν εννοεί πτώση ούτε τιμωρία. Δεν υπάρχει κανένα θρησκευτικό δράμα εδώ. Μιλά για μια μετατόπιση συνείδησης, για μια αλλαγή συχνότητας. Η ψυχή, που είναι φως λεπτό και αδιέρετο, κατεβαίνει σε έναν κόσμο πιο πυκνό, πιο βαρύ, πιο θορυβώδη. Και όπως ένας δίτης που βυθίζεται στο νερό, νιώθει αμέσως το βάρος της νέας πραγματικότητας γύρω της. Η κάθοδος αυτή δεν είναι λάθος, είναι διαδικασία. Η ψυχή έρχεται στον κόσμο για να βιώσει, να γνωρίσει, να ανακαλύψει. Αλλά η ύλη, όσο απαραίτητη κι αν είναι για την εμπειρία, της είναι ξένη. Φαντάσου ένα πουλί που γεννήθηκε για να πετάει, να προσγειώνεται για λίγο στο έδαφος. Μπορεί να σταθεί εκεί, μπορεί να κινηθεί, αλλά τίποτα δεν είναι τόσο φυσικό όσο τα φτερά του. Με τον ίδιο τρόπο, όταν η ψυχή εισέρχεται στην ύλη, αισθάνεται έναν πρωτογενή περιορισμό. Χάνει την απεραντοσύνη που είχε. Η καθαρότητά της περνά μέσα από φίλτρα, σώμα, βιολογία, ορμές, φόβοι, ανάγκες. Ξαφνικά η ύπαρξη γίνεται πιο στενή, πιο προσωπική, πιο ευάλωτη. Εμφανίζεται το εγώ, αυτό το μικρό κέντρο αντίληψης που νομίζει ότι είναι το παν, ενώ στην πραγματικότητα είναι απλώς η σκιά της αληθινής συνειδητότητας. Και κάπως έτσι ξεκινά το μπέρδεμα. Η ψυχή δεν σταμάτησε ποτέ να είναι φως, αλλά ο άνθρωπος που τη φιλοξενεί δεν το θυμάται. Το σώμα ζητά επιβίωση, ο νους ζητά βεβαιότητα, τα συναισθήματα ζητούν ασφάλεια. Και μέσα σε όλο αυτό το θόρυβο η ψυχή ψιθυρίζει, αλλά σπάνια ακούγεται. Η κάθοδος δημιουργεί ένα παράξενο παράδοξο. Η ψυχή είναι κάτι απέραντο, όμως ζει μέσα σε ένα περιορισμένο σώμα. Έχει άχρονη φύση, αλλά λειτουργεί μέσα στο χρόνο. Είναι ενότητα, αλλά βλέπει τον κόσμο μέσα από τη διαδικότητα. Αυτή η σύγκρουση γεννά το πρώτο υπαρξιακό ρήγμα. Γιατί τίποτα εδώ δεν μου φαίνεται αρκετό? Γιατί νιώθω ότι είμαι κάτι περισσότερο από αυτό που ζω? Ο Πλωτίνος απαντά καθαρά. Επειδή πράγματι είσαι. Και αυτό το περισσότερο δεν είναι υπεροψία. Είναι μνήμη. Η μνήμη της ψυχής για το φως από το οποίο προήλθε. Ας δούμε το επόμενο βήμα της καθόδου. Πώς η ψυχή αρχίζει να ταυτίζεται με το νου και το σώμα και πώς γεννιέται η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση του ανθρώπου. Καθώς η ψυχή κατεβαίνει στον κόσμο, συναντά το νου. Και ο νους, όπως έλεγε ο Πλωτίνος, είναι ένας διερμηνέας. Μεταφράζει την πραγματικότητα μέσα από εικόνες, μνήμες, λέξεις, συγκρίσεις. Αυτό είναι χρήσιμο για να επιβιώσει ο άνθρωπος, αλλά δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα. Ο νους αρχίζει να πιστεύει ότι είναι ο ίδιος το κέντρο της ύπαρξης και έτσι αυτό που ήταν εργαλείο γίνεται αφέντης. Η πρώτη μεγάλη ψευδαίσθηση της ψυχής στον υλικό κόσμο είναι η ταύτιση. Είμαι αυτό το σώμα, είμαι αυτές οι σκέψεις, είμαι αυτή η ιστορία. Αλλά τίποτα από αυτά δεν είναι αλήθεια. Το σώμα αλλάζει, γερνά, αρρωσταίνει. Ο νους πλέκει αφηγήματα, φοβάται, υπερβάλλει. Τα συναισθήματα έρχονται και φεύγουν. Το παρελθόν είναι μνήμη, όχι ταυτότητα. Κι όμως η ψυχή μπλέκεται μέσα σε αυτή την πυκνότητα και αρχίζει να πιστεύει ότι όλα αυτά είναι εγώ. Σαν ένας βασιλιάς που ξέχασε ότι είναι βασιλιάς επειδή φόρεσε για πολύ καιρό τα ρούχα του εργάτη. Η μνήμη δεν χάνεται, απλώς κοιμάται. Αυτή η ταύτιση γεννά το ανθρώπινο άγχος, τη σύγχυση, τον φόβο του θανάτου. Γιατί όταν νομίζεις πως είσαι μόνο το σώμα και ο νους, κάθε μικρή απειλή μοιάζει με απειλή ύπαρξης. Αν όμως θυμηθείς πως είσαι ψυχή, ξέρεις ότι τίποτα ουσιαστικό δεν μπορεί να χαθεί. Ο Πλωτίνος το έλεγε ξεκάθαρα. Η ψυχή δεν είναι μέσα στο σώμα. Το σώμα είναι μέσα στην ψυχή. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Αλλά στον θόρυβο της καθημερινότητας, αυτή η αλήθεια δεν ακούγεται.
Οι υποχρεώσεις, οι επιθυμίες, οι φόβοι και οι προσδοκίες της κοινωνίας σκεπάζουν τη φωνή της ψυχής. Και κάπου εκεί γεννιέται το βαθύ αίσθημα αποξένωσης. Όταν ο άνθρωπος ζει σαν κάτι που δεν είναι, η ύπαρξη πονά. Το αίσθημα ότι δεν ταιριάζω, δεν ανήκω, είμαι κάτι άλλο, δεν είναι διαταραχή, είναι ξύπνημα, είναι η ψυχή που χτυπά την πόρτα από μέσα. Το επόμενο βήμα αυτής της πορείας είναι πως αυτό το αίσθημα αποξένωσης δεν είναι λάθος, αλλά ο πιο σημαντικός οδηγός για να θυμηθείς ποιος είσαι πραγματικά. Υπάρχει ένα αίσθημα που πολλοί προσπαθούν να κρύψουν, να εξηγήσουν, να διορθώσουν, η αίσθηση ότι δεν ανήκεις πραγματικά πουθενά, ότι όσο κι αν προσπαθείς να συνδεθείς, να ταιριάξεις, να γίνεις μέρος του κόσμου, κάτι μέσα σου μένει απ' έξω, σαν παρατηρητής, σαν φιλοξενούμενος. Αυτό το αίσθημα δεν είναι σύμπτωμα, είναι μήνυμα. Ο Πλωτίνος το περιέγραψε με τρόπο που αγγίζει βαθιά την ψυχή. Η αποξένωση δεν προέρχεται από το ότι κάτι πάει λάθος στην προσωπικότητα, αλλά από το ότι η ψυχή θυμάται. Θυμάται έναν κόσμο όπου το φως είναι η φύση των πραγμάτων. Θυμάται έναν χώρο όπου η ενότητα ήταν δεδομένη, όχι ζητούμενη. Θυμάται το αίσθημα του ανήκειν, όχι σε ένα μέρος, αλλά σε μια κατάσταση συνειδητότητας. Γι' αυτό τίποτα εδώ δεν μοιάζει αρκετό. Επειδή η ψυχή έχει γνωρίσει κάτι απείρως φωτεινότερο και έτσι γεννιέται αυτό το παράξενο κενό που κανένα επίτευγμα, καμία σχέση, κανένα αντικείμενο δεν μπορεί να γεμίσει. Η ψυχή αναζητά αυτό που δεν βρίσκεται στην ύλη, αναζητά το αρχικό της σπίτι, αναζητά το φως. Ο Πλωτίνος έλεγε πως η ψυχή, ενώ ζει μέσα στο σώμα, παραμένει με ένα μέρος της, στραμμένη προς την πηγή, και αυτή η στροφή δημιουργεί έναν εσωτερικό διχασμό. Ένα κομμάτι σου προσπαθεί να ανήκει στον κόσμο, ενώ ένα άλλο κομμάτι αρνείται να ξεχάσει ποιος είσαι στην πραγματικότητα. Αυτή η εσωτερική ασυμφωνία είναι η ρίζα της αποξένωσης. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είσαι αρκετά κανονικός, αλλά ότι είσαι πολύ περισσότερο από αυτό που ο κόσμος σου ζητά να είσαι. Δεν είναι τυχαίο ότι όσοι βιώνουν έντονα αυτό το αίσθημα έχουν συχνά βαθιά διαίσθηση, πνευματικότητα ή μια ακατανόητη ελκυστικότητα προς το μυστήριο, τη σιωπή και την ενδοσκόπηση. Είναι οι άνθρωποι που νιώθουν ότι μια αλήθεια κρύβεται πίσω από όλα αυτά και έχουν δίκιο. Η αποξένωση είναι η πρώτη σπίθα αφύπνισης, το σημάδι ότι η ψυχή δεν υπνοτίστηκε πλήρως από τον κόσμο της ύλης, ότι κάτι μέσα σου επιμένει να θυμάται. Σε λίγο θα δούμε αυτό το κάλεσμα πιο καθαρά, την σιωπηλή νοσταλγία του φωτός, και γιατί αυτό που νιώθεις τόσα χρόνια δεν είναι μοναξιά, αλλά μνήμη. Υπάρχει μέσα σε κάθε άνθρωπο μία νοσταλγία που δεν έχει όνομα, δεν σχετίζεται με κάποιο πρόσωπο, με μία εποχή, με ένα σπίτι που άφησες πίσω. Είναι κάτι πιο παλιό, πιο βαθύ, πιο δικό σου. Είναι η νοσταλγία του φωτός εκείνης της αρχικής κατάστασης όπου δεν υπήρχε φόβος, ούτε χρόνος, ούτε απώλεια. Μόνο καθαρή παρουσία. Ο Πλωτίνος περιγράφει αυτή τη νοσταλγία όχι ως συναίσθημα, αλλά ως μνήμη, ως ένα υπόλοιμα της πραγματικής σου καταγωγής, όπως ένα άρωμα που μένει πάνω σε ένα ρούχο ακόμα και όταν ο άνθρωπος έχει φύγει. Η ψυχή κουβαλά τη μνήμη του φωτός μέσα της και όταν ζει σε έναν κόσμο που δεν της μοιάζει, η μνήμη αυτή αναδύεται σαν απαλή αλλά ασταμάτητη έλξη. Γι' αυτό νιώθεις ότι κάτι λείπει ακόμα και όταν η ζωή σου φαίνεται σε τάξη. Γι' αυτό υπάρχουν στιγμές που κοιτάς τον ουρανό και νιώθεις μία παράξενη οικειότητα. Γι' αυτό η σιωπή σε γιατρεύει περισσότερο από τα λόγια. Γι' αυτό αναζητάς βάθος εκεί όπου οι άλλοι βλέπουν μόνο επιφάνεια. Η νοσταλγία του φωτός δεν είναι θλίψη, είναι κατεύθυνση. Δεν είναι έλλειψη, είναι υπενθύμηση. Δεν είναι μοναξιά, είναι η ψυχή που σου λέει «Εγώ δεν ανήκω εξ ολοκλήρου εδώ». Ο Πλωτίνος έλεγε ότι η ψυχή δεν χρειάζεται να μάθει, χρειάζεται να θυμηθεί. Και αυτή η νοσταλγία, αυτή η αδιόρατη έλξη προς το άειλο,
είναι το πρώτο άνοιγμα της πόρτας προς την ανάμνηση. Στις πιο ήσυχες στιγμές σου, όταν σταματά ο θόρυβος του κόσμου, αυτή η μνήμη γίνεται σχεδόν απτή, ένα τράβηγμα προς τα μέσα, μια παρηγορητική φωνή που δεν ακούγεται με τα αυτιά, αλλά με την καρδιά. Και αν το προσέξεις, αυτή η μνήμη δεν σε οδηγεί ποτέ προς τα έξω. Δεν σου λέει να βρεις νέο προορισμό, νέα χώρα, νέα ζωή. Σε καλεί προς τα μέσα, στο κέντρο της ύπαρξής σου, εκεί όπου το φως δεν χάθηκε ποτέ. Γιατί αυτό που νοσταλγείς, στην πραγματικότητα δεν είναι μακριά. Δεν είναι κάπου αλλού. Δεν βρίσκεται σε άλλον κόσμο, ούτε σε άλλη διάσταση. Βρίσκεται στο πιο βαθύ σημείο μέσα σου, εκεί όπου είσαι, αυτό που πάντα ήσουν. Σε λίγο θα δούμε πώς ο Πλωτίνος εξηγεί αυτή τη διπλή φύση της ψυχής, τον ανώτερο και τον κατώτερο εαυτό, και γιατί αυτή η σύγκρουση είναι το κλειδί για την επιστροφή στο φως. Η στροφή προς τα μέσα δεν είναι μυστική τελετή, δεν χρειάζεται απομόνωση. Είναι μια απλή, σχεδόν ανεπαίσθητη απόφαση να δώσεις προσοχή σε κάτι που πάντα ήταν εκεί, αλλά το αγνοούσες. Να γυρίσεις την προσοχή σου από το τι λείπει έξω στο τι υπάρχει μέσα. Αυτή η στροφή δεν αρχίζει δραματικά. Αρχίζει με μικρές στιγμές ησυχίας. Με μια ανάσα που παίρνεις συνειδητά αντί να τρέχεις στην επόμενη δραστηριότητα. Με μια στιγμή που κάθεσαι και δεν κάνεις τίποτα, όχι από κούραση, αλλά από επιλογή. Με μια ερώτηση που κάνεις στον εαυτό σου. Πέρα από όλα αυτά που σκέφτομαι και κυνηγώ, ποιος είμαι? Ο Πλωτίνος πίστευε πως η στροφή προς τα μέσα δεν είναι τεχνική, είναι στάση. Δεν είναι κάτι που μαθαίνεις, είναι κάτι που επιτρέπεις. Όπως όταν σταματάς να κολυμπάς και απλώς επιπλέεις, δεν κάνεις κάτι παραπάνω, απλώς πάβεις να αντιστέκεσαι. Στην πράξη αυτό σημαίνει να μάθεις να σταματάς. Όχι να σταματάς τα πάντα, αλλά να δίνεις στον εαυτό σου διαλύματα από τον εσωτερικό θόρυβο. 5 λεπτά σιωπής το πρωί, 10 λεπτά χωρίς οθόνη, ένας περίπατος χωρίς μουσική, χωρίς podcast, χωρίς τίποτα, μόνο εσύ και η αναπνοή σου. Να παρατηρείς τον νου αντί να τον πιστεύεις τυφλά. Όταν ο νους λέει δεν είσαι αρκετός, να μην του απαντάς, να τον βλέπεις, να αναγνωρίζεις. Αυτό είναι μια σκέψη, δεν είμαι εγώ, είναι κάτι που περνά. Αυτή η μικρή απόσταση από τη σκέψη σου είναι η αρχή της ελευθερίας. Να ζητάς λιγότερα από τον κόσμο. Όχι από απεσιοδοξία, αλλά από σοφία. Να δοκιμάσεις μία μέρα χωρίς να ελέγχεις τι έγινε, τι είπαν, τι συνέβη. Να δεις τι αλλάζει όταν σταματάς να περιμένεις ότι κάτι έξω θα με ολοκληρώσει σήμερα. Να επιτρέπεις τη σιωπή, όχι σαν κενό που πρέπει να γεμίσεις, αλλά σαν χώρο όπου η ψυχή αναπνέει. Εκεί, μέσα στη σιωπή, κάτι μαλακώνει. Οι φόβοι γίνονται μικρότεροι, οι επιθυμίες λιγότερο επίγουσες και μια απαλή αίσθηση παρουσίας αρχίζει να εμφανίζεται όχι σαν κάτι που έρχεται από έξω, αλλά σαν κάτι που πάντα ήταν εκεί. Αυτή η εσωτερική στροφή δεν σε κάνει λιγότερο ενεργό στον κόσμο. Αντιθέτως, σε κάνει πιο παρόντα. Δεν σταματάς να ζεις, σταματάς να χάνεσαι. Δεν εγκαταλείπεις τις υποχρεώσεις σου, αλλά πάβεις να ταυτίζεσαι με αυτές. Δεν απομακρύνεσαι από τους ανθρώπους, απλώς δεν τους φορτώνεις με την ευθύνη να σε σώσουν. Και κάπως έτσι, χωρίς να το καταλάβεις αμέσως, αρχίζει η άνοδος, όχι ως ανάβαση προς κάπου, αλλά ως ελάφρυνση, σαν να αφήνεις κάτω, ένα-ένα, όσα βάρη δεν ήταν ποτέ δικά σου. Και τώρα, ας δούμε τι συμβαίνει όταν αυτή η ελάφρυνση γίνεται βαθύτερη, όταν η ψυχή αρχίζει να ανεβαίνει όχι με κόπο, αλλά με φυσικότητα προς την αρχική της λάμψη. Η άνοδος της ψυχής δεν είναι ταξίδι προς κάποιον τόπο, είναι αλλαγή συχνότητας, μια μετατόπιση στον τρόπο που η ψυχή βιώνει την ύπαρξη. Όπως ένα ραδιόφωνο που αλλάζει σταθμό, δεν αλλάζει το ραδιόφωνο, αλλάζει αυτό που εκπέμπει.
Έτσι και η ψυχή. Δεν γίνεται κάτι διαφορετικό, απλώς επανασυντονίζεται με την πραγματική της φύση. Στο πρώτο στάδιο της ανόδου, η ψυχή αρχίζει να απομακρύνεται από την ταύτιση. Σταματά να πιστεύει πως είναι μόνο το σώμα, μόνο οι σκέψεις, μόνο η ιστορία. Βλέπει πως όλα αυτά είναι προσωρινά, αλλαγές που συμβαίνουν μέσα σε κάτι που δεν αλλάζει. Και η αναγνώριση αυτή, ότι υπάρχει κάτι μέσα σου που παρατηρεί χωρίς να επηρεάζεται, είναι η πρώτη πραγματική ελευθερία. Καθώς η ψυχή συνεχίζει, εισέρχεται στο δεύτερο στάδιο, την αναγνώριση του φωτός. Όχι σαν μεταφορά, αλλά σαν βιωματική πραγματικότητα. Αρχίζει να νιώθει στιγμές όπου κάτι μέσα της λάμπει, όχι δυνατά, όχι θεαματικά, αλλά σταθερά. Μια εσωτερική γαλήνη που δεν εξαρτάται από το τι συμβαίνει έξω, μια βεβαιότητα που δεν έχει λόγο, αλλά είναι απόλυτη, μια αίσθηση ότι εδώ, σε αυτό το βάθος, όλα είναι καλά. Αυτό το φως δεν εμφανίζεται σαν κάτι ξένο. Αντιθέτως, είναι το πιο οικείο πράγμα που έχεις νιώσει ποτέ, σαν να θυμάσαι κάτι που ξέχασες για πολύ καιρό και τώρα που το ξαναβρήκες δεν καταλαβαίνεις πως το έχασες. Η ψυχή αναγνωρίζει την πηγή της, όπως ένα ποτάμι αναγνωρίζει τη θάλασσα. Δεν μαθαίνει κάτι καινούριο, απλώς θυμάται. Στο τρίτο στάδιο, η ψυχή βιώνει την ενότητα. Αυτό που πριν φαινόταν διαχωρισμένο, εσύ και ο κόσμος, εσωτερικό και εξωτερικό, εγώ και οι άλλοι, αρχίζει να μαλακώνει. Όχι επειδή χάνονται τα όρια, αλλά επειδή αναγνωρίζεις πως όλα προέρχονται από την ίδια πηγή. Το φως που είσαι εσύ είναι το ίδιο φως που λάμπει στα πάντα, αλλά σε διαφορετικούς βαθμούς καθαρότητας. Και εδώ, η αποξένωση που κάποτε σε πόνεσε αρχίζει να διαλύεται. Δεν είναι επειδή βρήκες επιτέλους τη θέση σου στον κόσμο, αλλά επειδή συνειδητοποίησες πως η θέση σου δεν ήταν ποτέ στην ύλη, ήταν στο φως. Και το φως δεν βρίσκεται κάπου. Βρίσκεται παντού όπου στρέφεις την προσοχή σου με καθαρότητα. Στο ανώτερο στάδιο, η ψυχή αγγίζει την άμεση θέαση εκείνη τη στιγμή όπου δεν υπάρχει πια απόσταση μεταξύ του εαυτού και της πηγής. Ο Πλωτίνος την περιγράφει ως το ένα που βλέπει το ένα. Δεν υπάρχει πια παρατηρητής και παρατηρούμενο. Μόνο φως που αναγνωρίζει τον εαυτό του. Αυτή η εμπειρία δεν είναι μόνιμη, τουλάχιστον όχι στην αρχή. Έρχεται σαν λάμψη, σαν ανάσα, σαν στιγμή χάρις και μετά υποχωρεί, αλλά αφήνει ένα αποτύπωμα στην ψυχή, μία μνήμη που δεν μπορεί να σβηστεί και από εκείνη τη στιγμή η ψυχή ξέρει, δεν πιστεύει, δεν ελπίζει, ξέρει ότι το φως είναι πραγματικό, ότι η καταγωγή της δεν ήταν ψευδαίσθηση, ότι η νοσταλγία που ένιωθε τόσα χρόνια δεν ήταν αδυναμία, αλλά αλήθεια. Και τώρα, ας δούμε που ανήκει πραγματικά η ψυχή και γιατί όλη αυτή η πορεία δεν σε οδηγεί αλλού, αλλά σε αυτό που πάντα ήσουν. Υπάρχει μία φράση του Πλωτίνου που μπορεί να αλλάξει ολόκληρη την αυτοαντίληψή σου. «Ουχ όδε η πατρίς». Η πατρίδα δεν είναι εδώ. Δεν εννοεί έναν άλλο πλανήτη, ούτε ένα μεταθανάτιο μέρος συμβολικά. Μιλά για κάτι βαθύτερο, για το ότι η ψυχή δεν ανήκει σε κανέναν τόπο που μπορείς να δείξεις με το δάχτυλο. Δεν ανήκει στην ύλη, στην κοινωνία, στην ταυτότητα, ούτε στην ιστορία σου. Η πραγματική της πατρίδα είναι η εσωτερική της φύση, το φως από το οποίο προήλθε. Ο υλικός κόσμος είναι σκιά, αντανάκλαση, πρόσκαιρη φιλοξενία, αλλά δεν είναι το σπίτι της ψυχής. Γι' αυτό κανένα μέρος, καμία σχέση, καμία επιτυχία δεν γεμίζει ποτέ ολοκληρωτικά αυτό το λεπτό κενό που νιώθεις, γιατί προσπαθείς να γεμίσεις με ύλη μια μνήμη που δεν είναι υλική. Ο Πλωτίνος το περιγράφει σαν παράδοξο. Η ψυχή βρίσκεται στον κόσμο, ζει στον κόσμο, αλλά δεν ριζώνει στον κόσμο. Μπορεί να αγαπήσει, να δημιουργήσει, να εμπνευστεί, αλλά πάντα υπάρχει μέσα της μία λεπτή, σχεδόν αόρατη απόσταση από όλα αυτά. Μία απόσταση που δεν είναι αποξένωση, αλλά γνώση. Δεν είμαι αυτό, δεν είμαι μόνο αυτό. Η αληθινή πατρίδα της ψυχής είναι η ενότητα, όχι η διαίρεση. Είναι η σιωπή, όχι ο θόρυβος. Η παρουσία, όχι η ταύτιση.
Είναι το άχρονο, όχι ο χρόνος. Η καθαρότητα του φωτός, όχι οι μεταβολές της ύλης. Και όσο περισσότερο η ψυχή στρέφεται προς αυτή την εσωτερική πραγματικότητα, τόσο περισσότερο νιώθει ότι επιστρέφει. Και εδώ βρίσκεται το μεγάλο μυστικό. Όταν η ψυχή θυμάται που ανήκει, δεν χάνει την επαφή με τον κόσμο, την αλλάζει. Δεν ζει πια ως ξένη, αλλά ως περαστική. Όχι ως κάποια που ψάχνει να ριζώσει, αλλά ως κάποια που γνωρίζει ότι η ρίζα της είναι μέσα της. Κάθε εμπειρία γίνεται πιο απαλή, κάθε δυσκολία λιγότερο απειλητική, κάθε χαρά πιο καθαρή γιατί δεν περιμένεις πια να σε ολοκληρώσει. Η αληθινή πατρίδα της ψυχής δεν είναι τόπος, είναι κατάσταση. Και αυτή η κατάσταση είναι πάντα προσβάσιμη, αρκεί να στραφείς προς το φως που ήδη κουβαλάς. Σε λίγο θα δούμε το τελευταίο στάδιο, πώς ζει ένας άνθρωπος που έχει θυμηθεί και πώς η καθημερινή ζωή αλλάζει όταν η ψυχή σταματά να ψάχνει πατρίδα έξω και την βρίσκει μέσα της. Όταν η ψυχή θυμηθεί ποια είναι, δεν γίνεται κάποιος άλλος, γίνεται απλώς πιο αληθινή. Δεν αποκτά μια καινούρια ζωή, αποκτά μια καινούρια ματιά στη ζωή που ήδη έχει. Οι ίδιες συνθήκες παραμένουν, οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιες καθημερινές λεπτομέρειες, αλλά κάτι βαθύ μέσα αλλάζει, ο τρόπος που τις βιώνεις. Ένας άνθρωπος που έχει θυμηθεί δεν περιμένει πια από τον κόσμο να τον ολοκληρώσει. Δεν ψάχνει μανιωδώς να ανήκει, δεν κυνηγά το κάτι ακόμα που θα γεμίσει το κενό, γιατί αναγνωρίζει ότι το κενό δεν ήταν ποτέ πραγματικό. Ήταν η ψυχή που ζητούσε επιστροφή και τώρα που γύρισε προς τον εαυτό της, η αναζήτηση πάβει. Η ζωή μετά την ανάμνηση δεν είναι τέλεια, είναι αληθινή, δεν είναι χωρίς πόνο, είναι χωρίς ψευδαίσθηση, δεν είναι χωρίς αλλαγές, είναι χωρίς φόβο για αυτές. Η ψυχή που έχει στραφεί προς την πηγή της ζει με έναν τρόπο πιο ελαφρύ. Δεν κουβαλά τα πάντα σαν βάρος, γιατί ξέρει πως τίποτα δεν είναι μόνιμο. Δεν ταυτίζεται με κάθε σκέψη, γιατί ξέρει πως ο νους δεν είναι η ουσία της. Δεν αμήνεται απέναντι στον κόσμο, γιατί ξέρει πως δεν απειλείται από αυτόν. Αυτός ο άνθρωπος δεν αποσύρεται από τη ζωή, αντιθέτως την ζει πιο πλήρως, αλλά δεν χάνεται σε αυτήν. Περπατά μέσα στον κόσμο όπως ένας ταξιδιώτης που ξέρει πού είναι το σπίτι του και γι' αυτό δεν φοβάται να χαθεί για λίγο, να δοκιμάσει, να αγαπήσει, να αφεθεί. Η αποξένωση που κάποτε τον πόνεσε γίνεται τώρα γαλήνη, γιατί ξέρει πως δεν ήταν λάθος. Ήταν ένδειξη καταγωγής. Ο Πλωτίνος μιλούσε για αυτή τη στάση ζωής ως βίων θεατικών. Μια ζωή όπου δεν είσαι το αντικείμενο που παίζεται στη σκηνή, αλλά ο παρατηρητής που βλέπει, κατανοεί και δεν παγιδεύεται. Αυτή η θέαση δεν είναι αποστασιοποίηση, είναι ελευθερία, είναι η ικανότητα να ζεις μέσα στον κόσμο χωρίς να ανήκεις σε αυτόν και κάπου εκεί κάτι μαλακώνει μέσα σου. Ο χρόνος δεν σε κυνηγά, οι φόβοι δεν σε ορίζουν, οι επιθυμίες παύουν να είναι δεσμά. Η ύπαρξη παίρνει μια απλότητα που μοιάζει σχεδόν μυστικιστική, να είσαι παρόν χωρίς να είσαι χαμένος, να είσαι άνθρωπος χωρίς να ξεχνάς ότι είσαι ψυχή, να ζεις εδώ γνωρίζοντας ότι η πατρίδα σου είναι αλλού, μέσα σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.